Καλησπέρα. Θα τοποθετήσουμε ένα tempered glass Nilkin ETA Sin Pro σε ένα Redmi Note 3 Pro. Πάμε να κάνουμε τη διαδικασία. Έχω βγάλει όλα τα υλικά με τη σειρά όπως είναι και ξεκινάμε. Βάζουμε το πανάκι υγρού καθαρισμού. Καθαρίζουμε καλά την οθόνη, να μην υπάρχει τίποτα. Καθαρίζουμε όσο να φύγουν όλες οι δαχτυλιές ή τυχόν οτιδήποτε άλλο υπάρχει, να είμαστε σίγουροι. Παίρνουμε το ξηρό πανάκι στη συνέχεια. Καθαρίζουμε καλά την οθόνη. Αφού είμαστε έτσι σίγουροι ότι έχει καθαρίσει καλά, πάμε στο επόμενο βήμα, όπου είναι η ταινία που τραβάει τη σκόνη. Είναι σημαντικό βήμα αυτό. Να είμαστε σίγουροι ότι δεν υπάρχει καμία σκόνη πάνω στην οθόνη. Καλό είναι να έχουμε ένα φακό, να πλησιάσουμε κοντά, πλάγια ή χαμηλά, όπως εδώ τώρα με το φακό της κάμερας, και βγάζουμε όλη τη σκόνη από την οθόνη. Μπορούμε να το κάνουμε και με τα δύο αυτοκολλητάκια που βλέπετε εδώ πέρα μετά, πιο διεξοδικά, αλλά νομίζω δεν χρειάζεται. Μόνο με την μπλε ταινία, απλά να είμαστε σίγουροι ότι δεν υπάρχει καθόλου σκόνη πάνω στην οθόνη. Πάμε λίγο πιο κοντά το φακό, τσεκάρουμε. Και όλα έτοιμα για να βάλουμε το τζαμάκι μας. Κοιτάμε μια ακόμα φορά πως έχει καμία σκόνη. Ναι, νομίζω μου έφυγε λίγο εδώ πέρα, Ωραία. Και τώρα έτοιμοι για να τοποθετήσουμε το τζάμι. Πιάνουμε στις δύο άκρες, εδώ άκρες, παίρνουμε το χρόνο μας, το κεντράρουμε και νομίζω ότι όπου μας έβγαινε λίγο τώρα εδώ, βλέπετε απλώνεται η κόλλα και κολλάει ακριβώς όπως πρέπει στην οθόνη. Nilkin ETA Sin Pro για Redmi Note 3 Pro, όπως βλέπετε έχει κολλήσει ακριβώς. Νομίζω δεν μας έχει φύγει και καθόλου. Πολύ καλή τοποθέτηση, άψογο τζάμι με πάρα πολύ λεπτό πάχος. 0,2 mm tempered glass Nilkin ETA Sin Pro. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση και τα ξαναλέμε με ένα δεύτερο hands-on.